Λοιπόν, δίπλα μου έχω δύο πολύ όμορφα κορίτσια. Έχω τη Σοφία και την Άννα. Έχετε δύο ξεχωριστές επιχειρήσεις, το Wedding Boutique και το μυστικό με τα νηφικά και το μυστικό κήπο. Ναι, το αμφιβολείο. Και πείτε μου λιγάκι για αυτή τη συνεργασία σας, πώς προέκυψε. Κοιτάξτε, είδαμε τις ανάγκες του κόσμου που θέλει ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα για το γάμο του. Και όλα ξεκινάνε, και τα δύο είδη είναι μαζί, είναι οικογένεια. Αλληλένδετα, στο να γίνουν ως καλός οργανωμένος. Ναι, και όταν κλείσει κάποιος το γάμο του σε εμάς, θα μπορέσουμε να τον εξυπηρετήσουμε καλύτερα γιατί θα υπάρχει συνεργασία μεταξύ μας. Πολύ ωραία. Ναι, ήθελαμε να δημιουργήσουμε βασικά ένα πακέτο, ώστε να έχει το τέλειο αποτέλεσμα σε πολύ προσιτή τιμή. Δηλαδή, το νηφικό να συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία με το στολισμό, με το νηφικό μπουκέτο, να μην είναι άσχετο ένα με το άλλο. Και επειδή η Σοφία είναι πάρα πολύ γνωστή στη Ξάνθη και γενικώς Ξάνθη, Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη, είναι πάρα πολύ γνωστή σαν κατάστημα μυστικός κήπος Ανθοπολείο. Και εγώ με τη σειρά μου μέσα σε 8 χρόνια έχω κάνει καλό όνομα στα νηφικά. Αυτό σημαίνει ότι κάνετε καλή οργάνωση και κάνετε πολύ καλά πράγματα όλα αυτά τα χρόνια. Κάνουμε πολύ καλή οργάνωση, κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Πέρα από οργάνωση του γάμου, κάνουμε επιμέλεια και στην ύφη. Πάω στο σπίτι για να την ντύσω, να την ετοιμάσω, ώστε να βγει το τέλειο αποτέλεσμα, δηλαδή να μην υπάρχει ατέλεια πουθενά στο γάμο. Να ρωτήσω κάτι όσον αφορά τις νέες τάσεις της μόδας στην οργάνωση του γάμου. Βλέπω από πίσω πολλά πράγματα, εντυπωσιακά, όμορφα, λιτά βέβαια, και ο κόσμος προτιμάει να κάνει ποιο είδος στυλ γάμους, ποιες τάσεις υπάρχουν. Σίγουρα φέτος η τάση πηγαίνει προς τα λιτά, αλλά ταυτόχρονα κυμπάρικα και εντυπωσιακά. Και να είναι μια δαδέλα, ας πούμε, και να είναι εντυπωσιακή. Δηλαδή λιτό ταυτόχρονα με την πολυτέλεια. Ναι. Πλέον ο κόσμος έχει μάθει να ξεχωρίζει ποιότητα. Γι' αυτό θέλουν λιτό και ποιοτικό. Και αυτό το πράγμα προσφέρουμε εμείς. Η ποιότητα δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι κάτι extreme, πρέπει να είναι κάτι όμορφο, κυμπάρικο και να είναι και ποιοτικός καλό. Πρέπει να είναι πολύ ακριβή. Βρίσκεστε στην Ξάνθη. Ναι. Πείτε μας λιγάκι τη διάθεση που μπορεί κάποιος να απευθυνθεί από τη στιγμή που θα φύγουμε από την έκθεση από εδώ. Το δικό μου κατάστημα, το Ανθοπολείο, βρίσκεται στην Ξάνθη, Πραξιτέλους και Λέοντος Σοφού Γωνία. Μια ιστοσελίδα που μπορεί κάποιος να μπει ανά πάσα στιγμή τώρα που μας ακούει. Ναι, www.mysticospavlakipos.gr. Και στο Ανθοπολείο που μπορούμε. Στα νηφικά, συγγνώμη. Ναι, στα νηφικά βρισκόμαστε στο κεντρικό δρόμο 28 Οκτωβρίου. Είναι ο δρόμος που γνωρίζει όλος ο κόσμος. Και το site που έχουμε είναι Wedding Pavla Boutique. Και αν μιλήσουμε λιγάκι, μια τελευταία ερώτηση. Πώς βλέπετε εσείς να είναι φέτος η κατάσταση? Βέβαια είναι δύσκολη, το γνωρίζουμε όλοι. Πώς βλέπετε να είναι τα πράγματα όσον αφορά το γάμο και πώς βλέπετε τον κόσμο που έρχεται να σας βρει εδώ? Τι απαιτήσεις βλέπετε ότι έχει? Όσο αφορά το γάμο, σίγουρα όλοι θέλουν να κάνουν το τέλειο γάμο. Το πιο ωραίο. Απλά λόγω της κατάστασης που ζούμε και όλη η Ευρώπη, προσπαθεί ο κόσμος, το ψάχνει πάρα πολύ να βρει οικονομικό πακέτο. Και πάλι ερχόμαστε σε αυτό το σημείο, γι' αυτό το λόγο δημιουργήθηκε αυτή η συνεργασία με το μυστικό κήπο, ώστε να κάνουμε το τέλειο αυτό που ζητάει ο κόσμος και παράλληλα πάρα πολύ οικονομικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Εύχομαι τα καλύτερα. Φέτος να είναι μια χρονιά που να βοηθήσει τον κόσμο να παντρευτεί, γιατί το έχει ανάγκη. Να είναι ένας αρμονικός γάμος και μια ευτυχισμένη οικογένεια, όλοι το έχουμε ανάγκη. Και τα καλύτερα. Τα καλύτερα σε όλο τον κόσμο, πραγματικά. Και πραγματικά να περάσουμε όλη αυτή την κρίση και ο κόσμος να είναι χαρούμενος και ευτυχισμένος όχι μόνο στο γάμο και στην καθημερινή του ζωή. Ευχαριστώ πολύ.